Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε σε μια νέα δικιά μου εκπομπή γεωστρατηγικής που φτιάχνω, σημερινή. Στη σημερινή μας εκπομπή θα δούμε πώς θα είναι η παγκόσμια νέα τάξη πραγμάτων το 2050. Σύμφωνα έκανα την έρευνά μου σε ξένα πολύ δημοφιλή sites και από κάτω από το βίντεο μπορείτε να δείτε τα sites που χρησιμοποίησα και τις έρευνες. Σύμφωνα με έρευνα της PwC, μια συμβουλευτική εταιρεία PwC, οι 10 πιο ισχυρές οικονομίες το 2050 θα είναι. Πρώτη θα είναι η Κίνα. Δεύτερη η Ινδία. Τρίτη η Αμερική. Τέταρτη η Ινδονησία. Πέμπτη η Βραζιλία. Έκτη η Ρωσία. Έβδομο το Μεξικό. Όγδοη η Ιαπωνία. Ένατη η Γερμανία και δέκατο το Ηνωμένο Βασίλειο. Δηλαδή κάποιες αναπτυσσόμενες αγορές σημερινές θα πάρουν θέση αναπτυγμένων χωρών όπως είναι η Αγγλία και η Γερμανία. Και η Ινδία προβλέπεται να έχει, όπως είπαμε, το δεύτερη μεγαλύτερη οικονομία. Έχει πολύ μεγάλο αναπτυσσόμενο πληθυσμό η Ινδία. Είναι ήδη πρώτη παγκόσμια σε πληθυσμό, πρώτη δύναμη στον κόσμο. Μετά άλλες χώρες όπως η Νιγηρία που έχει ανάπτυξη πάρα πολύ θα ανέβει από την 22η θέση, λέει, στη 14η. Και οι παγκόσμιοι οικονομικοί μετασχηματισμοί θα μετατρέψουν, είναι άγνωστο πώς θα επηρεάσουν τις διεθνείς σχέσεις. Μετά κάποιες έρευνες που είδα εγώ βρήκα στο Google που χρησιμοποιούν οικονομετρικά μοντέλα για να αναλύσουν υπερδυνάμεις. Χρησιμοποιούν μεταβλητές όπως ο πληθυσμός μιας χώρας, δηλαδή για να καθορίσουν πώς θα γίνει μια υπερδύναμη. Χρησιμοποιούν τη γεωγραφική της έκταση σαν μεταβλητή, τον πληθυσμό. Το έγραψε αυτό. Μισό λεπτό να το βρω. Ναι. Ο πληθυσμός. Δημογραφικός παράγοντας. Μετά το ΑΕΠ, οικονομικός παράγοντας. Έκταση γεωγραφική που λαμβάνει μια χώρα. Γεωγραφικός. Αριθμός στρατιωτών και στρατιωτική military spending. Δηλαδή πόσο δαπανεί το κράτος. Αυτούς εδώ τους παράγοντες χρησιμοποιούν οικονομετρικά μοντέλα για να αναλύσουν υπερδυνάμεις σε γενικές γραμμές. Μετά, η παγκόσμια οικονομία, διάβασα, θα είναι διπλάσια σε μέγεθος το 2050. Χάρη στην αναπτυσσόμενη τεχνολογία και οι αναπτυσσόμενες αγορές, λέει, μπορούν να αναπτυχθούν 2 φορές όσο είναι οι αναπτυγμένες. Θα ανεβούν πάρα πολύ. Οικονομίες όπως ήταν η Βραζιλία, BRICS και αυτά. Και οι Ηνωμένες Πολιτείες θα είναι τρίτες. Το Ηνωμένο Βασίλειο θα είναι δέκατο. Μετά και άμα θέλουν να διατηρήσουν, λέει, ανάπτυξη οι αναπτυσσόμενες αγορές που θα είναι οι αναπτυγμένες τότε παγκόσμιες δυνάμεις, θα πρέπει να βελτιώσουν τις υποδομές τους. Ο παγκόσμιος πληθυσμός αναμένεται να φτάσει 9,8 δισεκατομμύρια άτομα το 2050 και 11,2 δισεκατομμύρια το 2100. Θα έχουμε, που ήδη παρατηρούμε, μεγάλες μετακινήσεις πληθυσμών. Το 2035 η Κίνα θα είναι η πρώτη παγκόσμια οικονομία. Αλλά, λέει, πρέπει να βλέπουμε κάποιες ερεύνες που είδα. Λέει πρέπει να βλέπουμε το ΑΕΠ σε purchasing power parity. Δηλαδή σε ισοδυναμία προσαρμοσμένο με τους μισθούς και το κόστος διαβίωσης σε κάθε χώρα. Έχω δει κάτι βίντεο στο YouTube που λέει ότι σε αυτό η Κίνα έχει ξεπεράσει ήδη την Αμερική σε GDP at PPP. Δηλαδή
το ΑΕΠ σε προσαρμοσμένες τιμές. Αυτό που σπαταλάει η Κίνα είναι περισσότερο από την Αμερική για όπλα. Είναι μια έρευνα που έχω δει, δεν ξέρω αν είναι έγκυρη. Το έχω δει στο YouTube αυτό, σε ένα βίντεο. Μετά, η Ασία, το κέντρο του παγκόσμιου ενδιαφέροντος και οικονομικής δύναμης, μετατοπίζεται από τη Δύση στην Ανατολή. Χάρη στην άνοδο του πληθυσμού και μετά data centers θα καταναλώνουν πάρα πολύ ενέργεια. Μετά η τεχνητή νοημοσύνη. Μετά υπάρχει κίνδυνος για ακραία καιρικά φαινόμενα που ήδη προβλέπονται και εμφανίζονται. Θα καταστρέψει, λέει, πάρα πολλά πράγματα. Και μετά οι κυβερνοεπιθέσεις, χρησιμοποιώντας ransomware και διαρροές δεδομένων, αναμένονται, λέει, να κοστίσουν πάρα πολλά $3 εκατομμύρια στο μέλλον. Και πάμε να δούμε λίγο πώς αναπτύσσεται η κινέζικη στην Κίνα ο στρατός. Το 2025 η Κίνα χάλασε, λέει, official budget $247 δισεκατομμύρια. Σας λέω, αυτό είναι σχετικό όμως. Άμα το δούμε σε όρους προσαρμοσμένο ΑΕΠ, σε κόστος διαβίωσης και τιμές, μπορεί να είναι μεγαλύτερο από τις ΗΠΑ. Παραδείγματος χάρη. Ένας κινέζικος πύραυλος μπορεί να κοστίζει πολύ λιγότερο από ένας αμερικάνικος για να αγοράσει η κυβέρνηση, ας πούμε. Γι' αυτό σας λέω. Ο μισθός των στρατιωτών είναι λιγότερο. Γι' αυτό μπορεί ήδη να έχει ξεπεράσει την Αμερική. Στο ναυτικό ήδη φαίνεται η διαφορά. Λέει ότι μια έρευνα που βλέπω τώρα, η Κίνα, λέει, σπαταλάει σημαντικά λιγότερα στην άμυνα από την ΗΠΑ, αλλά αυτό το κενό μειώνεται. Το 2012, λέει, οι δαπάνες στρατιωτικές της Κίνας ήταν 1/6 της Αμερικής. Το 24 έφτασε στο 1/3. Water Navy. Ήδη ετοιμάζει αεροπλανοφόρα. Έφτιαξε ένα πρόσφατα, πολύ μεγάλο, Φουτζιάνο νομίζω λέγεται, που δεν έχει σε τίποτα να ζηλέψει από τα αμερικάνικα. Μετά η Κίνα ετοιμάζει νέων γενιών αεροπλάνα, φρεγάτες, πυρηνικές κεφαλές, πύραυλους. Αυτό ήταν η εκπομπή μας για σήμερα. Μια σύντομη μικρή εκπομπή γεωστρατηγικής που έφτιαξα. Να δούμε, να πούμε τίποτα άλλο. Θα φτιάξω και άλλες εκπομπές πιο ωραίες, συγκροτημένες, με διαφάνειες, σε λίγο καιρό.